Σου αρέσει πολύ μια γυναίκα, όμως έχεις αρχίσει να παρατηρείς πως δεν αισθάνεται το ίδιο για εσένα. Με λίγα λόγια, δεν νιώθει την ίδια έλξη που αισθάνεσαι εσύ για εκείνη. Είμαι ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα θα μιλήσουμε για τα 10 πράγματα που δεν δουλεύουν όταν θέλεις να δημιουργήσεις έλξη. Πάμε! Because I'm awfully deceiving. I always say I'm fine, but that's not the true meaning. The walls are caving in and it leaves me with feelings. But the only one that matters is I won't be defeated. Πριν ξεκινήσω να αναλύω αυτά τα 10 χαρακτηριστικά, θα ήθελα να αναφέρω 3 πράγματα τα οποία είναι βασικά. Πρώτον, στη δημιουργία της έλξης μετράει η εξωτερική εμφάνιση, ας μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Δεύτερον, μετράει ο τρόπος σκέψης και τρίτον, μετράει η συμπεριφορά. Στα 10 αυτά χαρακτηριστικά, στα 10 αυτά πράγματα που θα αναφέρω, θα αναλύσω κυρίως τα 2, δηλαδή τη συμπεριφορά και τον τρόπο σκέψης. Ακόμα, πολλά από αυτά τα χαρακτηριστικά ταιριάζουν μεταξύ τους, δηλαδή αλληλοσυνδέονται ή το ένα συμπληρώνει το άλλο. Και τρίτον, αυτό είναι το πρώτο από μια σειρά από βίντεο που θέλω να κάνω στο μέλλον και θα αναλύσω περισσότερο την έλξη. Πάμε λοιπόν να δούμε τα 10 αυτά χαρακτηριστικά. Νούμερο 1. Προσπαθείς συνεχώς να πουλήσεις τον εαυτό σου. Τι σημαίνει αυτό? Προσπαθείς να της δείξεις συνεχώς ότι είσαι αρκετά καλός για να σε επιλέξει. Προσπαθείς να παρουσιάσεις πόσο τρομερός και φοβερός είσαι, τα κατορθώματά σου, τις επιτυχίες σου. Έχω κάνει αυτό, έχω καταφέρει τ' άλλο, έχω πετύχει το παράλληλο. Μόνο και μόνο για να της δείξεις ότι η αξία σου είναι υψηλότερη από αυτή που έχεις ήδη. Όχι μόνο αυτό δεν χρειάζεται, γιατί πρώτον σε πιέζει, δεύτερον δεν είναι αυθεντικό, αλλά τρίτον επηρεάζει την έλξη γιατί την μειώνει. Γιατί έχει την ικανότητα να προβάλλει μια ανασφάλεια. Όσο περισσότερο προσπαθούμε να αποδείξουμε ότι αξίζουμε, όσο περισσότερο προσπαθούμε να αποδείξουμε ότι είμαστε φοβεροί, τόσο περισσότερο επικοινωνούμε στους άλλους ότι το έχουμε ανάγκη, οπότε κατ' επέκταση εμείς οι ίδιοι θεωρούμε ότι δεν έχουμε την αξία που θα θέλαμε. Σίγουρα είναι θετικό να προβάλλεις κάποια θετικά σου χαρακτηριστικά και κυρίως να προβάλλεις τον καλύτερό σου εαυτό, αρκεί να υπάρχει η βάση του αυθεντικού. Μην ξεχνάς ότι η γυναίκα δεν παρατηρεί τόσο τα επιτεύγματά σου, όσο το πόσο φτηνά είσαι διατεθειμένος να πουλήσεις τον εαυτό σου για να είσαι μαζί της και κυρίως την σχέση που έχεις με τον εαυτό σου. Αυτό είναι ένας από τους πυρήνες που μπορεί να δημιουργήσει έλξη και κυρίως να δημιουργήσει τη γέφυρα ώστε να βρεις γυναίκες οι οποίες είναι συμβατές με αυτό που εσύ προβάλλεις. Αν αυτό που εσύ προβάλλεις είναι αυθεντικό και η γυναίκα το βρίσκει ελκυστικό, τότε η διαθεσιμότητα και των δύο θα έρθει να κουμπώσει πάρα πολύ καλά. Νούμερο 2. Επικοινωνείς συνεχώς μαζί της πριν το πρώτο ραντεβού. Είναι ένα λάθος το οποίο όχι μόνο είναι κλασικό, αλλά προσωπικά το έχω κάνει πάρα πολλές φορές και μέχρι κάποιο σημείο είναι λογικό, γιατί δεν θέλουμε η γυναίκα να εξαφανιστεί, δεν θέλουμε να μας ακυρώσει την τελευταία στιγμή το ραντεβού και να βρεθούμε επί ξύλου κρεμάμενοι, ή υπάρχει περίπτωση να μην θέλουμε να παγώσει η επικοινωνία, δηλαδή να μην περάσει αρκετό χρονικό διάστημα, 3-4 μέρες χωρίς να έχουμε επικοινωνήσει και ξαφνικά να της υπενθυμίσουμε την ημέρα του ραντεβού. Πρώτα απ' όλα, μην ξεχνάς ότι όταν επικοινωνήσεις πάλι μαζί της, τότε θα είναι διαθέσιμη να βγείτε, γιατί πολύ απλά θέλει να βγει μαζί σου, της αρέσεις. Όμως, όταν διαρκώς επικοινωνείς μαζί της κάθε μέρα, ή όχι μόνο κάθε μέρα, αλλά αρχίζεις και στέλνεις ολόκληρα κατεβατά για να συντηρήσεις αυτή την επικοινωνία, για να συντηρήσεις αυτή τη ζέστη μέσα σε εισαγωγικά, τότε υπάρχει περίπτωση να αρχίζεις να δείχνεις απελπισμένος ή να νιώθει η γυναίκα μία πίεση ότι φοβάσαι μη τη χάσεις, ότι είσαι διατεθειμένος να κάνεις τα πάντα για να μην τη χάσεις, και αυτό δεν είναι ελκυστικό, γιατί οι γυναίκες μυρίζουν την απελπισία από χιλιόμετρο. Νούμερο 3. Κάνεις πάρα πολλά κοπλιμέντα. Πρώτα απ' όλα θα πρέπει να το ξεκαθαρίσω. Πρώτον, μην αποφεύγεις να κάνεις κοπλιμέντα, γιατί με αυτόν τον τρόπο δείχνεις στη γυναίκα ότι σου αρέσει και ότι δεν τη βλέπεις φιλικά αλλά τη βλέπεις ερωτικά. Και δεύτερον, μην κάνεις κοπλιμέντα για την εξωτερική εμφάνιση. Αρχικά, τα κοπλιμέντα πρέπει να βγαίνουν αυθεντικά. Δεν γίνεται να είσαι με το ρολόι ή να περιμένεις με το τουφέκι πότε θα κάνεις ένα κοπλιμέντο. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν να σου βγει ανάλογα με τη ροή της συζήτησης και με το τι θα σου δώσει και η γυναίκα. Δηλαδή, να σου αρέσει πραγματικά κάτι για να κάνεις ένα κοπλιμέντο. Ακόμα και προσωπικά μιλώντας, κοπλιμέντα του στυλ είσαι πολύ γλυκιά ή είσαι πολύ όμορφη, τα θεωρώ περιτά. Γιατί για μένα τα κοπλιμέντα είναι αυτά τα οποία τα εννοείς, δεν έχουν να κάνουν με την εξωτερική εμφάνιση, αλλά έχουν να κάνουν με τον χαρακτήρα, τη συμπεριφορά και με τον τρόπο που επικοινωνεί μαζί σου. Υπάρχει πολύ μεγάλη διαφορά με το να πεις σε μια γυναίκα πως
τη βρίσκεις όμορφη, γλυκιά ή πως τη βρίσκεις ελκυστική, με το να της πεις ότι βρίσκεις ελκυστική τη συμπεριφορά της ή τον τρόπο που σου μιλάει ή τον τρόπο που σε κοιτάει. Σε αυτή την περίπτωση επικοινωνείς πως έχεις κριτήρια, πως ξέρεις τι σου αρέσει και τι δεν σου αρέσει και πως ξέρεις τι θέλεις αλλά και τι δεν θέλεις. Νούμερο 4. Προσπαθείς να δείξεις ότι είσαι δύσκολος. Αυτό το χαρακτηριστικό το έβαλα κυρίως γιατί είναι ένα χαρακτηριστικό το οποίο το είχα εγώ στο ξεκίνημά μου. Όταν μου άρεσε μία γυναίκα, όχι μόνο δεν εξέφραζα τις προθέσεις μου, αλλά πίστευα πως έπρεπε να κρατήσω μία απόσταση από εκείνη, ώστε όχι μόνο να κάνει εκείνη την πρώτη κίνηση για να αισθανθώ εγώ μεγαλύτερη σιγουριά ώστε να εκφράσω τις προθέσεις μου, αλλά ταυτόχρονα φοβόμουν, αλλά και πίστευα ότι αυτό είναι ελκυστικό. Βασικά έδειχνα όχι τόσο ότι ήμουν δύσκολος, αλλά έδειχνα ότι ήμουν απόμακρος ή πολλές φορές έδειχνα ότι ήμουν πολύ σοβαρός. Αντί για να αφαιθώ σε μια διαδικασία επικοινωνιακή, να εκφραστώ, να προβάλλω τα κατάλληλα συναισθήματα και κυρίως να δω αν μπορώ να περάσω καλά με τη συγκεκριμένη γυναίκα που εξ αρχής μου άρεσε εμφανισιακά, αλλά να δω αν μπορώ να περάσω καλά μαζί της και σε επίπεδο χαρακτήρα, το οποίο είναι πολύ πιο σημαντικό. Ακόμα και μιλάω για τη δική μου περίπτωση, δεν ήταν και πολύ χρήσιμο γιατί προσπαθούσα να το παίξω δύσκολος ενώ δεν ήμουν. Δεν είχα επιλογές, δεν είχα κάποια γυναίκα στη ζωή μου, οπότε όχι, δεν ήμουν δύσκολος, βασικά ήμουν εύκολος. Νούμερο 5. Κλασικό. Προσπαθείς πρώτα να γίνεις φίλος της και μετά εραστής. Εδώ τώρα τι να πω. Έχω κάνει πολλές αναλύσεις πάνω στο friend zone και έκανα και πρόσφατα ένα βίντεο πάνω σε αυτό το κομμάτι. Προσπαθείς πρώτα να φερθείς σαν φίλος για να έρθεις κοντά της και να χτίσεις οικειότητα. Πρόσεξέ με. Άλλο είσαι φιλικός, άλλο γίνεσαι φίλος. Η φιλική οικειότητα κάνει τη γυναίκα να αισθάνεται άνετα, γιατί τη συμπεριφέρεσαι σαν να είναι κάποια που ήδη γνωρίζεις. Πάντα βέβαια με σεβασμό, έτσι, δεν ξεπερνάμε κάποια όρια, γιατί ο άλλος μπορεί να αισθανθεί άβολα, οποιοδήποτε κι αν είναι, δεν μιλάω μόνο για μια γυναίκα που μας αρέσει. Όμως, όταν για παράδειγμα δεν εκφράζεις τις προθέσεις σου, όπως είπαμε πριν, δεν κάνεις κάποιο κοπλιμέντο ή δεν της λες, ξέρεις κάτι, να ανταλλάξουμε τηλέφωνα για να τα ξαναπούμε, ώστε να προτείνεις κάποιο ραντεβού και για να καταλάβει και εκείνη ότι δεν τη βλέπεις φιλικά, αλλά θέλεις να προχωρήσετε στα επόμενα επίπεδα, τότε αυτό το πράγμα διαιωνίζεται και φτάνει σε ένα σημείο να κυνηγάς την ουρά σου. Μην ξεκινήσεις μια φιλική σχέση με μια γυναίκα η οποία την βλέπεις ερωτικά. Αν δεν τη βλέπεις ερωτικά και προκύψει στη συνέχεια, αυτά συμβαίνουν. Αν όμως από την αρχή προσπαθείς να πας λαου-λαου, σιγά-σιγά, για να δεις και αν εκείνη ενδιαφέρεται, τότε αυτό δεν είναι ελκυστικό. Είναι ελκυστικό να μπορείς να παίρνεις πρωτοβουλίες και να ηγείσαι των καταστάσεων και των διαδικασιών. Νούμερο 6. Λες αστεία για να την κάνεις να γελάσει. Τα θετικά συναισθήματα, το γέλιο και το περνάμε καλά είναι πολύ βασικά στη διαδικασία της έλξης, γιατί δείχνουν κατά πόσο δύο άνθρωποι ταιριάζουν. Είναι ένα σπουδαίο επικοινωνιακό μέσο. Όταν όμως πιέζεις και προσπαθείς να κάνεις χιούμορ όταν δεν χρειάζεται, τότε αρχίζεις και αναιρείς εσύ ο ίδιος τον ρόλο σου. Ο ρόλος σου είναι να είσαι άντρας, ο ρόλος της είναι να είναι γυναίκα και εσύ να ηγηθείς και να εκφράσεις πρώτος τις προθέσεις σου. Ακόμα, το να μπορέσεις να κάνεις λίγο χιούμορ, γιατί εκείνη τη στιγμή ταιριάζει, είναι όλα καλά. Όταν όμως το κάνεις συνέχεια, όχι μόνο είναι κουραστικό, αλλά αρχίζει και γίνεται εκνευριστικό. Ταυτόχρονα επικοινωνείς πως έχεις τεράστια ανάγκη από εξωτερική επιβεβαίωση. Φτάνεις σε ένα σημείο να γελάς μόνος σου, ενώ οι άλλοι σε κοιτάνε περίεργα. Πίστεψέ με, το έχω ζήσει, ήταν χάλια. Νούμερο 7. Δεν προσπαθείς να τη γνωρίσεις. Αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο ζήτημα, το οποίο μου πήρε πολύ καιρό να μπορέσω να το εξασκήσω και να το φτάσω σε κάποιο επίπεδο ώστε να είμαι εγώ ίδιος ικανοποιημένος. Τι θέλω να πω. Μία σκέψη η οποία με βοήθησε αρκετά, γιατί στην αρχή είχα πολλά θέματα στο κομμάτι του φλερτ, είναι ότι θα χρειαστεί να έχεις δύο βασικούς πυλώνες σκέψης. Ο πρώτος τρόπος σκέψης είναι η αρχική προσέγγιση, δηλαδή να κάνεις το πρώτο βήμα, και ο δεύτερος τρόπος σκέψης, ο δεύτερος πυλώνας, είναι να αρχίζεις να ενεργοποιείς έναν διάλογο. Τι θέλω να πω. Πρώτα απ' όλα, στο τεχνικό κομμάτι η δημιουργία της έλξης και της άνεσης προφανώς είναι ένα θέμα το οποίο περιλαμβάνει πολύ μεγάλη ανάλυση και έχει πάρα πολλά επικοινωνιακά εργαλεία. Παρ' όλα αυτά, όταν εσύ κάνεις την πρώτη προσέγγιση, αρχικά αρχίζεις και βλέπεις αν πραγματικά η γυναίκα ενδιαφέρεται και είναι διαθέσιμη. Ακόμα βλέπεις αν
αυτό που βλέπεις στα πρώτα δευτερόλεπτα της γνωριμίας σας της αρέσει. Δηλαδή, αν της αρέσει η συμπεριφορά σου, η παρουσία σου και φυσικά η εξωτερική σου εμφάνιση και το στυλ σου. Όταν λοιπόν εσύ την προσεγγίσεις και δεις ότι είναι δεκτική, στη συνέχεια έρχεται ο δεύτερος πυλώνας, ο οποίος είναι ο διάλογος. Και στην αρχή εγώ κόλλαγα γιατί πίστευα ότι έπρεπε να πω κάτι το οποίο ήταν απαραίτητο να εντυπωσιάσει τη γυναίκα και να την κάνει να ενδιαφερθεί περισσότερο, αντί να προσπαθώ να είμαι χαλαρός, ήρεμος, κυρίως να είμαι αυθεντικός και να μπορέσω να στοιχειοθετήσω έναν διάλογο που στηρίζεται σε έναν τρόπο σκέψης ότι θέλω να γνωρίσω πραγματικά τον άνθρωπο που έχω απέναντί μου για να δω αν του αρέσω αλλά και αν μου αρέσει. Δηλαδή, μάθε κάποια πράγματα πατώντας σε δικές σου δραστηριότητες, σε δικά σου ενδιαφέροντα και στο τι πραγματικά εσύ γουστάρεις. Δηλαδή, μίλησε για το πώς σου αρέσει να πηγαίνεις για φαγητό και ρώτα την, ή για το πώς σου αρέσει να διασκεδάζεις ή ποια είναι τα χόμπι σου. Με αυτόν τον τρόπο θα μπορέσεις να παρουσιάσεις και μέσω της γλώσσας σώματος φυσικά κάποιες ελκυστικές συμπεριφορές, ενώ ταυτόχρονα θα μπορέσεις να προβάλλεις κριτήρια για το τι σου αρέσει, αλλά και να δεις για το αν ταιριάζεις με τη συγκεκριμένη γυναίκα. Αν δεν το κάνεις και αν συνεχώς έχεις στο μυαλό σου να προσαρμοστείς σε οτιδήποτε σου λέει η γυναίκα και να κάνεις τα πάντα για να εντυπωσιάσεις, τότε αυτό δεν είναι ελκυστικό. Μειώνει την έλξη και δεν θα έχουμε μια καλή και ποιοτική βάση για να στοιχειοθετήσουμε έλξη. Νούμερο 8. Συνεχίζει να προσπαθείς να τη φλερτάρεις ακόμα και όταν βλέπεις ότι δεν ενδιαφέρεται. Έχεις εκφράσει απλά και αντρικά τις προθέσεις σου, της έχεις δείξει ότι σου αρέσει, της έχεις πει ότι θέλεις να ανταλλάξετε τηλέφωνα για να τα ξαναπείτε ή το έχετε κάνει και έχεις επιδιώξει να βγείτε ραντεβού, αλλά αυτό το ραντεβού δεν έχει έρθει ποτέ γιατί έχει βρει 1002 δικαιολογίες. Κόφτο, σταμάτα το, κόψε επικοινωνία. Γιατί ασχολούμαστε με γυναίκες που δείχνουν και εκείνες ότι τους αρέσουμε. Ναι, μεν θα κάνεις την πρώτη κίνηση να της δείξεις ότι σου αρέσει, αλλά από εκεί και πέρα, αν δεν βλέπεις ανταπόκριση, όχι μόνο είναι πιεστικό και για τη γυναίκα, αλλά είναι και μια διαδικασία η οποία εσένα δεν σου αξίζει. Γιατί όσο περισσότερο προσπαθείς να κερδίσεις μια γυναίκα που δείχνει πως δεν της αρέσεις, τόσο περισσότερο είναι πιθανό ή να φας κόλλημα, αλλά και κυρίως να χάσεις την αξιοπρέπειά σου. Ναι, μεν δείχνεις ενδιαφέρον μία φορά, ναι, μεν κάνεις προσπάθεια για να προχωρήσει η επαφή στο επόμενο επίπεδο άλλη μια φορά, ωστόσο, αν βλέπεις ότι η γυναίκα δεν ενδιαφέρεται, απλά προχώρα. Ασχολούμαστε με ανθρώπους που ασχολούνται και εκείνοι μαζί μας. Φυσικά αυτό έχει πολύ μεγάλη επίδραση στην έλξη. Γιατί όσο περισσότερο δείχνεις πως προσπαθείς να την κερδίσεις, πως όσο περισσότερο δείχνεις πως η ζωή σου θα έχει μεγαλύτερη ευτυχία αν μπει στη ζωή σου συγκεκριμένη γυναίκα, τόσο περισσότερο της ασκείς μεγάλη πίεση και η έλξη πέφτει. Νούμερο 9. Ξεκινάς από θέση χαμηλότερης αξίας. Για κάποιον λόγο, και κάποιοι από αυτούς τους λόγους μπορεί να έχουν κάποια λογική βάση, θεωρείς ότι η αξία σου είναι χαμηλότερη από την αξία της γυναίκας. Δηλαδή θεωρείς ότι η γυναίκα έχει να σου προσφέρει περισσότερα από ό,τι έχεις να προσφέρεις και εσύ. Πρώτα απ' όλα αυτό δεν το ξέρεις. Δεν ξέρεις αν κάποιος άνθρωπος έχει να σου προσφέρει περισσότερα από ό,τι έχεις να προσφέρεις εσύ. Δεύτερον, αν έχεις αυτόν τον τρόπο σκέψης, μειώνεις τον εαυτό σου και τον πυροβολείς στο πόδι πριν καν ξεκινήσει η διαδικασία του φλερτ. Τρίτον, εσύ ο ίδιος χτυπάς την αυτοεκτίμησή σου και την αυτοπεποίθησή σου χωρίς να υπάρχει ιδιαίτερος λόγος. Καταλαβαίνω ότι μπορεί να υπάρχουν κάποιες παρελθοντικές αποτυχίες που να σε κάνουν να πιστεύεις ότι δεν έχεις τα απαραίτητα εφόδια. Ή υπάρχει περίπτωση αντιστοίχως να μην υπάρχουν αρκετές παρελθοντικές επιτυχίες που να σου επιβεβαιώνουν ότι αρέσεις τουλάχιστον σε κάποιες γυναίκες ή σε κάποιους τύπους γυναικών. Όπως και να έχει όμως, θα χρειαστεί να γνωρίζεις ότι η αξία που προσφέρεις δεν είναι χαμηλή. Νούμερο 10 και τελευταίο. Σκέφτεσαι μόνο το αποτέλεσμα. Αυτό είναι πολύ μεγάλο κομμάτι. Όταν ξεκινούσα και προσπαθούσα να βελτιωθώ στη συγκεκριμένη διαδικασία, σκεφτόμουν ότι έπρεπε να κάνω τα πάντα τέλεια για να φτάσω στο σημείο να ανταλλάξω τηλέφωνο με μία γυναίκα. Ή από τη στιγμή που αντάλλαζα τηλέφωνο με μία γυναίκα, θεωρούσα ότι έπρεπε να κάνω τα πάντα για να βγω ραντεβού μαζί της. Ναι, μεν υπάρχει μία διαδικασία μέσω της οποίας φανερώνεται η διαθεσιμότητα αλλά και το πόσο αρέσεις σε μία γυναίκα. Και τα πράγματα είναι απλά. Επικοινωνείτε, αρέσει ο ένας τον άλλον, εκφράζει τις προθέσεις, δείχνει τις προθέσεις της με διαφορετικό τρόπο βέβαια γιατί είναι γυναίκα, αλλά ταυτόχρονα ανταλλάζετε τηλέφωνα, βγαίνετε ραντεβού και η σχέση, η επαφή προχωράει. Όμως, όταν σκέφτεσαι διαρκώς το αποτέλεσμα, χάνεις ολόκληρη τη διαδικασία. Πρώτα απ' όλα δεν περνάς καλά. Δεύτερον, πιέζεσαι. Τρίτον, περνάς τα πάντα από ένα φίλτρο διαρκούς αυτοκριτικής. Δηλαδή, αξιολογείς συνεχώς τις αντιδράσεις της γυναίκας
και αν αυτά που είπες είχαν θετική επίδραση πάνω της. Εδώ πέρα δεν έχει να κάνει με κάποιο πείραμα ή με κάποιο εργαστήριο στο οποίο αρχίζεις και δοκιμάζεις. Ναι, οκ, όταν είσαι στο ξεκίνημα θα δοκιμάσεις κάποια πράγματα, κυρίως για να βρεις το στυλ που σου ταιριάζει, στο φλερτ και στο πώς εσύ θέλεις να εκφράζεις τις προθέσεις σου. Από εκεί και πέρα όμως, όταν λοιπόν σκέφτεσαι μόνο το αποτέλεσμα, τότε δεν μπορείς να είσαι στη στιγμή να την απολαύσεις και κυρίως να δεις πώς πραγματικά θέλεις να περάσεις καλά με τη συγκεκριμένη γυναίκα, πώς θέλεις να εκφράσεις τις προθέσεις σου, αλλά και πώς θέλεις και εσύ να εκφράσεις τις προθέσεις της η γυναίκα. Όταν διαρκώς λοιπόν σκέφτεσαι το αποτέλεσμα, μπορεί να πας τα πράγματα πάρα πολύ αργά, δηλαδή να καθυστερήσεις, να ζητήσεις από τη γυναίκα να ανταλλάξετε τηλέφωνα γιατί φοβάσαι μια τυχόν απόρριψη και να φτάσεις στο σημείο να μιλάς μαζί της 2 ώρες ή 2 μέρες ή 2 μήνες και στο τέλος να σου πει ξέρεις κάτι, δεν θέλω, δεν ενδιαφέρομαι, έχω σχέση, ή μπορεί να πας τα πράγματα πάρα πολύ γρήγορα γιατί θέλεις σώνει και καλά να δεις αν αρέσει στη συγκεκριμένη γυναίκα. Δηλαδή μετά από λίγα λεπτά να της πεις ξέρεις κάτι, να ανταλλάξουμε τηλέφωνα γιατί μου αρέσει και θέλω να σε ξαναδώ, ενώ δεν έχει δημιουργηθεί η απαραίτητη έλξη αλλά και η απαραίτητη άνεση. Και φυσικά αυτό επηρεάζει δομικά το στοιχείο της έλξης. Ήμουν ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα μιλήσαμε για τα 10 πράγματα που δεν δουλεύουν όταν προσπαθείς να δημιουργήσεις έλξη. Να είσαι καλά!